Σήμερα επισκεπτόμαστε ένα πολύ σημαντικό προσκύνημα της Αχαΐας, την Ιερά Μονή Πανμεγίστων Δαξιαρχών. Η Ιερά Μονή Δαξιαρχών Αιγιαλίας βρίσκεται σε απόσταση 15 χιλιόμετρων νότια του Αιγείου, στους πρόποδες του όρους Κλοκού. Από το Αίγιο ακολουθούμε την οδό Μονής Δαξιαρχών και περνώντας κάτω από τη γέφυρα της Εθνικής Οδού, ανεβαίνουμε την καταπράσινη και όμορφη διαδρομή προς το μοναστήρι. Στο δρόμο μας βρίσκουμε τα ωραία χωριουδάκια Κάτω Μαυρίκη και τον Άγιο Ιωάννη. Επίσης περνάμε τη γέφυρα που διασχίζει τον ποταμό Σελινούντα. Η ιστορία της Μονής συνδέεται με τον Όσιο Λεόντιο, ο οποίος ασκήτευσε στην περιοχή στις αρχές του 15ου αιώνα και ίδρυσε την πρώτη μονή στη θέση Παλαιομονάστηρο. Ο Όσιος Λεόντιος γεννήθηκε στη Μονεβασιά και καταγόταν από αρχοντική οικογένεια. Η μητέρα του μάλιστα ήταν κόρη του αυτοκράτορα του Βυζαντίου Ανδρώνικου του 4ου του Παλαιολόγου και ο πατέρας του διοικητής της Πελοποννήσου. Στην κοσμική του ζωή ο Άγιος ήταν παντρεμένος και απόκτησε μάλιστα και 3 παιδιά. Ο πόθος του όμως για να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στο Θεό τον οδήγησε στο Άγιον Όρος, όπου ασκήτεψε και έφτασε σε μεγάλα μέτρα. Η μεγάλη του ταπείνωση όμως, αφού όλοι είχαν καταλάβει την αγιότητά του, τον έκανε να φύγει από εκεί και να έρθει να μονάσει στο όρος Κλοκών. Στο σημείο εκείνο έγινε η πρώτη μονή με την ενίσχυση των θείων του, Θωμά και Δημητρίου Παλαιολόγου, δεσποτών του Μιστρά. Μετά το 1600, αφού η Παλαιά Μονή υπέστη μεγάλες καταστροφές από τους Οθωμανούς, μεταφέρθηκε στη σημερινή της θέση. Η Μονή διαθέτει πλούσια βιβλιοθήκη, κοιμήλια και λείψανα Αγίων, καθώς και την κάρα του Οσίου Λεοντίου. Από τους σημαντικότερους θησαυρούς της Μονής θεωρούνται τα άχρατα πάθη, αληθινός θησαυρός πίστης που είναι δωρεάν των παλαιολόγων του Μιστρά στον κτήτορα της Μονής Όσιο Λεόντιο. Τους πρωτοστάτας τους ιών των αήλων και καταβγάζοντας ποτύπασαν χθήσει της τρισηλίου δόξης και θεότητος άπαντες τιμήσομεν αρχαγγέλους τους θείους προς αυτούς χαβγάζοντες εν ψυχή τεθλιμμένοι ο ταξιάρχε αήλων ουσιών πάσης ημάς περιστάσεως ρίσαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μορφή σου σεβασμή. Τα άχρατα πάθη που φυλάσσονται στη Μονή αποτελούνται από μεγάλα τεμάχια τιμίου ξύλου, του ακάνθινου στεφάνου, της χλαμίδας, του καλάμου, του σπόγκου και τα καρφιά της Σταύρωσης, καθώς και λίθων από τον Πανάγιο Τάφο. Η Μονή παρουσιάζει τη συνηθισμένη μοναστηριακή διαρρύθμιση. Στη μέση της τετράγωνης αυλής βρίσκεται το καθολικό, ενώ τα άλλα κτίσματα, κελιά, ηγουμενείο, ξενώνας, τράπεζα, αποθήκες, περικυκλώνουν την αυλή από τις 4 πλευρές της. Το καθολικό είναι βυζαντινού ρυθμού, με σταυροειδή στέγη και υπερυψωμένο τρούλο. Το 1901 κατασκευάστηκε η εντυπωσιακή βαριά σιδερόπορτα του μοναστηριού. Είναι δίφυλη και στα φύλλα της εικονίζονται ανάγλυφοι οι 2 ταξιάρχες και προστάτες της Μονής. Αγίοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, Αγίων Αγγέλων ως αρχηγοί και της θεοκτίας απολάβοντες τη λαυγός, τον αγαθοδότη και σωτήρα, υπέρ ημών καθηκετεύσατε. Αγίοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, απάσους δοξάζουσις εμπιστός, ασώματον δήμοι ενιδόμενοι καλυσσόν, και διακορές το εγκλησότε, αυτον πρεσβείες ημάς κατηκτήρισον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, διέης κρατούμε
ημίνος προστάτες καταφεύγομενοι πιστοί, αρχάγγελοι θήτων δεσπότη, νυν εκτενώς εκδισοπήσατε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εδώ είμαστε στη Μονή Ταξιαρχών Αιγιαλίας, στο μοναστήρι του Αγίου Λεοντίου. Γενούμι παρθένε καταφυγή, λυμείτε και τείχος και προστάτηση των Θεών, ες αρχιτεκούσα Θεομήτων, τον λυτρωτή και πανηχθήρμονα. Αγίοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, δωρεές πολυτρόπης αγγελικών ταξεών, η αταξία και κοσμούμενη αγιστράτηγη, καθόρα ήσατε τας του Χριστού Εκκλησίας, Θεοί και λαμπρότησιτες προστασίες ημών. Αγίοι Αρχάγγελοι του Το 1815 κατασκευάζεται το τοξυλόγλητο τέμπλο του ναού και το 1895 γίνεται η αγιογράφηση και η διακόσμηση στο εσωτερικό του καθολικού. Πολύτιμη είναι και η βιβλιοθήκη της Μονής, η οποία περιέχει περίπου 4.000 τόμους. Στο παρεκκλήσι του Τιμίου Προδρόμου, σε ξεχωριστή θήκη φυλάσσεται μέρος της πλεξίδας του βαπτιστή Ιωάννη, καθώς και ένας μικρός σταυρός φτιαχμένος από τίμιο ξύλο. Το μοναστήρι πανηγυρίζει στη γιορτή των Ταξιαρχών στις 8 Νοεμβρίου, αλλά και στις 11 Δεκεμβρίου που γιορτάζει ο ιδρυτής της Μονής, Όσιος Λεόντιος. Οι μοναχοί φτιάχνουν εδώ την περίφημη ροδοζάχαρη, που είναι ένα γλυκό του κουταλιού φτιαχμένο από ροδοπέταλα. Πολύ όμορφο το τοπίο και ακούγεται και το ποτάμι κάτω, ο ποταμός Σελινούντας. Ένας δρόμος πίσω από τη Μονή, που όμως δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση, οδηγεί στο Παλαιομονάστηρο. Ο επισκέπτης πρέπει να ζητήσει το κλειδί από τους μοναχούς της Νέας Μονής πριν ανέβει για να προσκυνήσει και να δει το πρώτο ασκηταριό και τον τάφο του Οσίου Λεοντίου. Το Παλαιομονάστηρο ήταν η αρχική θέση της Ιεράς Μονής Παναγίας των Ταξιαρχών. Στο σημείο αυτό ήρθε περί το 1420 μετά από ένα όραμα που είδε ο Όσιος Λεόντιος για να ασκητέψει και ίδρυσε εκκλησία αφιερωμένη στον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Το μοναστήρι καταστράφηκε από τους Οθωμανούς το 1500. Για την καταστροφή εκείνη μας πληροφορεί κώδικας της Μονής Διονυσίου του Αγίου Όρους. Και πίσω εκεί πάνω στο βράχο, στο βουνό, είναι σκαρφαλωμένη η παλιά Μονή του Αγίου Λεοντίου. Αλλά είναι δύσκολος ο δρόμος, δεν είναι στρωμένος, οπότε δεν θα πάμε, θα το δούμε από μακριά. Το παλαιό μοναστήρι φαίνεται να έχει ένα φρουριακό χαρακτήρα με έναν οχυρωμένο πύργο και κατάλοιπα οχυρωματικού τείχους. Ο βυζαντινός ναός του Αρχαγγέλου Μιχαήλ έχει σημαντικές τοιχογραφίες του 16ου αιώνα. Στο επάνω μέρος της Μονής βρίσκονται ο ναός της Αναστάσεως, το αρχικό ασκηταριό και ο τάφος του Οσίου Λεοντίου. Το λείψανο του Αγίου είναι στο νέο μοναστήρι.
Μετά την επίσκεψή μας στη Μονή Ταξιαρχών, κατευθυνόμαστε προς την παραλία του Αιγείου. Στην παραλία του Αιγείου βρίσκεται ένας μεγάλος πεζόδρομος με όμορφη θέα στη θάλασσα και πολλά μαγαζιά. Επίσης βρίσκονται παλιά βιομηχανικά κτίρια που θυμίζουν τη βιομηχανική ιστορία της πόλης. Εδώ είναι η παραλιακή ζώνη του Αιγείου με ένα μεγάλο πεζόδρομο και ποδηλατόδρομο και μάλλον είχε κάποτε ένα τρένο, τραμ, δεν ξέρω τι είναι αυτές τις γραμμές εδώ. Η φάλαινα της ανακύκλωσης εδώ. Και τα απομεινάρια της παλιάς βιομηχανίας του Αιγείου. Γνώριμη εικόνα σε πολλές ελληνικές πόλεις. Δυστυχώς πλέον δεν υπάρχει βιομηχανία, ελάχιστη μάλλον, και αυτή είναι εκτός των μεγάλων πόλεων, σε ειδικές περιοχές. Και εδώ υπήρχε και σταθμός του τρένου, ένα παλιό τρενάκι, είχε ένα παλιό βαγόνι, αυτές οι γραμμές εδώ που βλέπουμε περπατώντας στην παραλιακή του Αιγείου.